Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στη συνέντευξη τύπου που αφορά στο τελικό κυπέλλου της ΕΠΣ Φλόρινας τη σεζόν 2025-2026 που θα πραγματοποιηθεί στο ΔΑΚ Φλόρινας το επόμενο Σάββατο, 28 Μαρτίου στις 3 η ώρα. Σας ευχαριστώ όλους που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Οι φιναλίστ της φετινής διοργάνωσης του κυπέλλου είναι ο Ερμής Αμιντέου και ο Πας Φλόρινας. Τον λόγο έχει ο πρόεδρος της ΕΠΣ Φλόρινας, Βαγγέλης Τσέκαρης, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, στην ΕΠΣ Φλόρινας αποφασίσαμε να πραγματοποιήσουμε συνέντευξη τύπου με τους φιναλίστ της φετινής διοργάνωσης του κυπέλλου. Είμαστε στην ευχάριστη θέση λοιπόν να καλωσορίσω τον Ερμή Αμιντέου και τον Πάση Φλόρινα στη συνέντευξη τύπου του τελικού κυπέλλου της ΕΠΣ Φλόρινας. Μετά από δύο δυνατούς ημιτελικούς που διεξήχθηκαν σε αθλητικά πλαίσια, ο Ερμής και ο Πας κάθονται δίπλα μας και διεκδικούν ξανά μετά από χρόνια το πολυπόθητο κύπελλο. Στην προσπάθειά μας για ανάδειξη του τοπικού ποδοσφαίρου και όχι μόνο, έχουμε δίπλα μας και το Δήμο Φλόρινας που μας στηρίζει σε όλα μας τα βήματα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους μας τους συνεργάτες, διοίκηση και εργαζομένους στην Ένωση για τις μέχρι τώρα ενέργειές μας, οι οποίες δεν θα σταματήσουν σήμερα, θα έχει άλλη μία τριετία και μπορεί και περισσότερο να κάνουμε πράγματα τα οποία θα αναπτύξουν και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο και γενικά και την κοινωνία της Φλόρινας. Επειδή πιστεύω ότι οι πρωταγωνιστές σε αυτή την προσπάθεια είναι οι ίδιες οι ομάδες, καλό είναι να τους ακούσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος στον Ερμή Αμιντέου. Καλησπέρα και από μένα. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που θα συμμετέχουμε σε αυτή τη γιορτή του νομού. Θέσαμε από την αρχή σαν στόχο να βρεθούμε εκεί. Ανέλαβα την ομάδα πριν 2 μήνες και βάσει το βαθμολογικό πίνακα δεν είχαμε κάποιο στόχο στο πρωτάθλημα, όμως ο πιο πατός μας στόχος ήταν το κύπελλο. Έχουμε κάνει τη μισή δουλειά, έχουμε φτάσει μέχρι εδώ. Σίγουρα είναι οι δύο ιστορικότερες ομάδες στον νομό. Είναι ένα παιχνίδι δύσκολο και για τους δύο. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πάντα για το κύπελλο. Όπως ξέρετε, ο Ερμής συμπληρώνει 100 χρόνια ιστορίας και θα θέλαμε να γιορτάσουμε αυτά τα 100 χρόνια με το κύπελλο. Βέβαια, απέναντι μας έχουμε μια ομάδα η οποία και έναν προπονητή που τυχαία να το γνωρίζω από το ανεπτυξιακό πρωτάθλημα, ο οποίος κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Είναι και φίλος μου, ο Νίκος. Οπότε θα είναι ένα παιχνίδι δύσκολο. Ελπίζω να το χαρούν πρώτα οι πρωταγωνιστές που είναι οι ποδοσφαιριστές, μετά ο κόσμος που θα έρθει στο γήπεδο. Να σταθούμε όλοι υπάξιοι σε αυτή τη γιορτή, να γίνει ένα πολύ καλό παιχνίδι και ο καλύτερος σας κερδίσει. Σε αυτό το σημείο, ο λόγος πάει στο Πας Φλόρινα και στον προπονητή του Βασιλείου. Καλησπέρα και από μένα. Κώστα, θα σου θυμίσω ότι ήσουν και ποδοσφαιριστής μου στον Ευρωπαϊκό ένα διάστημα. Ήμουν γυμναστής το 2010, νομίζω. Θα ήθελα να συγχαρώ την ΕΠΣ Φλόρινας και τους ανθρώπους της για τη διοργάνωση και για την ευκαιρία που μας δίνει να μιλήσουμε. Τα παιδιά σε λιγότερο από ένα χρόνο έχουν καταφέρει πάρα πολλά πράγματα. Εργάζονται σκληρά και εύχομαι να συνεχίσουν να εργάζονται το ίδιο για να αναπτύξουν το άθλημα που όλοι μας αγαπάμε. Εμείς στην ομάδα του Πας Φλόρινα φέτος ζούμε μια χρονιά την οποία την ευχαριστιόμαστε στο έπακρο. Είτε στις νίκες είτε στις ήττες, στις καλές και στις κακές στιγμές μας, περνάμε καλά και αυτό νομίζω φαίνεται στο γήπεδο. Τα παιδιά στους δύο ημιτελικούς με τη Μελίτη, με τον Μελιτέα, έδειξαν ότι ζουν πολύ έντονα τους αγώνες και στην ίδια κατάσταση θα συνεχίσουν να ζουν μέχρι την ημέρα του τελικού. Ο τελικός, όπως είπε και ο Κώστας δίπλα μου, είναι πραγματικά μεταξύ των δύο ιστορικότερων εκπροσώπων της Ένωσής μας στις μεγάλες κατηγορίες και αναμένεται να γίνει ένας πραγματικά δυνατός αγώνας. Προσωπικά αλλά και ομαδικά έχουμε πολλά χρόνια να πάρουμε μέρος σε έναν τελικό. Νομίζω από το 2008
και όλα τα παιδιά είναι έτοιμα να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες αυτού του αγώνα. Καλούμε όλο το φύλαθλο κόσμο να έρθει στο ΒΑΚ Φλόρινας, να γεμίσει τις κερκίδες και να χειροκροτήσει τις προσπάθειες όλων των ποδοσφαιριστών. Ευχόμαστε να γίνει ένας αγώνας χωρίς τραυματισμούς και να κερδίσει η καλύτερη ή τη χειρότερη ομάδα. Ο λόγος τώρα στον αρχηγό του Πασφλόρινου, τον κύριο Γιφτόπουλο. Καλησπέρα και από μένα. Μια δύσκολη χρονιά φέτος για το ΠΑΣ Φλόρινα, που ήταν ο πρώτος μας στόχος στο κύπελο, σαν πιο βατός. Φτάσαμε στο τελικό του κυπέλου μετά από πολλή δουλειά και πολλή πίεση, σε ένα πραγματικά πολύ δύσκολο ημιτελικό. Καταφέραμε να φτάσουμε στο τελικό. Ελπίζω μετά από τόσα χρόνια να το κατακτήσουμε, γιατί αξίζει ο ΠΑΣ Φλόρινα να πάρει ένα κύπελο και ελπίζω να γίνει ένα καλό παιχνίδι και από τις δύο ομάδες και ο καλύτερος και ο τυχερότερος να κερδίσει. Ευχαριστώ. Η διοίκηση της ΕΠΣ Φλόρινας, πέραν από τους καταστατικούς σκοπούς της και αντιλαμβανόμενη τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η κοινωνία μας, στηρίζει τόσο τα μέλη της, όσο και την τοπική κοινωνία με δράσεις και ενέργειες που αφορούν όλους μας. Στην φετινή διοργάνωση του τελικού του κυπέλου, όλοι μαζί θέλουμε να περάσουμε ένα ισχυρό μήνυμα κατά της βίας και ειδικότερα κατά της βίας των γυναικών. Σε αυτό το πλαίσιο, συνδιοργανώνουμε μαζί με το Δήμο Φλόρινας και συγκεκριμένα με το Κέντρο Συμβουλευτικής του Δήμου Φλόρινας την εκδήλωση αυτή. Συγχρόνως, έχοντας στο επίκεντρο τη γυναίκα και σε συνεργασία με την ΕΠΟ και την ΟΕΦΑ, η ΕΠΣ Φλόρινας έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα UEFA Women's League Development, το οποίο αφορά σε δημιουργία τμήματων ποδοσφαιριστριών από ηλικίες 6 έως 12 ετών. Σκοπός μας είναι να σπάσουμε τα στερεότυπα της κοινωνίας απέναντι στη γυναίκα, να εισάγουμε το ποδόσφαιρο των κοριτσιών στην κοινωνία μας και να προάγουμε ό,τι θετικό έχει το ποδόσφαιρο ως ομαδικό άθλημα. Ας μην ξεχνάμε βέβαια ότι η Φλόρινα ήταν η πρώτη επαρχιακή πόλη που πήρε πρωτάθλημα Ελλάδος στο γυναικείο ποδόσφαιρο με την ομάδα του Φληριακού τη σεζόν 2000-2001. Μέχρι στιγμής, ως Επιτροπή του Γυναικείου Ποδοσφαίρου της ΕΠΣ Φλόρινας, με επικεφαλής τη Δημοπούλου Σταυρούλα, τον Ομιλούντα και τον Αλεξιάδη Παύλο, έχουμε συγκεντρώσει στη Φλόρινα και στο Αμίντζο σε δύο τμήματα 70 κορίτσια των ηλικιών που σας ανέφερα, δηλαδή 6 έως 12 ετών, και παρέχουμε στα κορίτσια μας ως ΕΠΣ Φλόρινας, μαζί με 7 προπονητές συνεργάτες από την τοπική κοινωνία, όλα τα απαραίτητα υλικά και την στήριξη για τη συμμετοχή του στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Πριν δώσω το λόγο στον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού κύριο Ιωάννου Νίκο, θέλω να σας ενημερώσω ότι στα πλαίσια της δράσης μας αυτής, στον τελικό κυπέλου, όλες οι γυναίκες που θα παρευρεθούν στο γήπεδο θα εισέρχονται δωρεάν. Ο λόγος στον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού του Δήμου Φλόρινας, Ιωάννου Νίκο. Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την διοίκηση της ΕΠΣ για την πρόσκληση να παρευρίσκουμε σήμερα σε αυτή την συνέντευξη τύπου που δίνουμε όλοι μαζί. Αυτό δηλώνει ομόνοια και δηλώνει και συνεργασία μεταξύ μας. Είναι πολύ σημαντικό. Σαν Δήμος Φλόρινας, ο Δήμαρχός μας και εγώ προσωπικά δίνουμε πραγματικά σώμα και ψυχή για το ποδόσφαιρο, για τον αθλητισμό γενικότερα και συγκεκριμένα για το ποδόσφαιρο, το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Είμαστε εδώ για να συνδιοργανώσουμε, να δημιουργήσουμε δράσεις και στο μέλλον και να στηρίξουμε φυσικά και τις δράσεις τις οποίες ήδη έχετε στο κάδρο. Θα στηρίξουμε και οικονομικά τα σωματεία, αυτό είναι γνωστό, το επόμενο διάστημα. Αυτά από μένα, δεν έχω να πω κάτι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στις δύο ομάδες που καταφέρουν να είναι στον τελικό κυπέλου. Εύχομαι να δούμε ένα όμορφο ποδόσφαιρο με ωραίες φάσεις, όπως ήταν καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Και ο καλύτερος σας κερδίσει. Ο λόγος στον Αντιδήμαρχο Κοινωνικής Πρόνοιας του Δήμου Φλόρινας, Μπέλτσο Αθανάσιο. Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Τσέκαρε, αγαπητέ Πρόεδρε της ΕΠΣ Φλόρινας, φίλε Βαγγέλη,
αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΠΣ Φλόρινας, να σας ευχαριστήσω για το βήμα που δίνετε στο Δήμο Φλόρινας να συμμετέχει στη σημερινή συνέντευξη τύπου. Κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας στη σημερινή συνέντευξη με αφορμή την συνδιοργάνωση της δράσης του Δήμου Φλόρινας και της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Φλόρινας, η οποία θα πραγματοποιηθεί στις 28 Μαρτίου, όπως γνωρίζουμε όλοι, στο πλαίσιο του τελικού κυπέλλου της ΕΠΣ Φλόρινας. Ο Δήμος Φλόρινας στηρίζει διαχρονικά τον αθλητισμό και ιδιαίτερα το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, το οποίο αποτελεί και ένα σημαντικό κομμάτι της κοινωνικής ζωής της περιοχής μας. Εγώ είμαι λίγο μεγαλύτερος, περάσαν 45 χρόνια που ήταν η Φλόρινα στη Β' Εθνική, τα έχω ζήσει κάποιοι ίσως από εσάς όχι. Λοιπόν, μεγάλες αθλητικές οργανώσεις, διοργανώσεις όπως ο τελικός κυπέλλου της ΕΠΣ αποτελούν όχι μόνο την γιορτή του αθλητισμού, αλλά και μια ευκαιρία για την ανάδειξη σημαντικών κοινωνικών ζητημάτων που αφορούν την καθημερινότητα των δημοτών, των πολιτών μας. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, ο Δήμος μας και μέσω του Κέντρου Συμβουλευτικής θα πραγματοποιήσει μια δράση ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης κατά της βίας των γυναικών. Σε βάρος των γυναικών. Η πρωτοβουλία αυτή έχει στόχο να ενημερώσει το κοινό, να ενισχύσει το μήνυμα της μηδενικής ανοχής απέναντι σε κάθε μορφή έμφυλης βίας και να αναδείξει και τις διαθέσιμες δομές υποστήριξης για τις γυναίκες που αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους καταστάσεις. Η σύνδεση του αθλητισμού με κοινωνικά μηνύματα είναι ιδιαίτερα σημαντική, γιατί τα γήπεδα και γενικότερα οι αθλητικές διοργανώσεις συγκεντρώνουν ανθρώπους κάθε μορφής επίπεδου μόρφωσης, κάθε ηλικίας, κάθε φύλου κλπ. Οπότε μπορούν να αποτελέσουν ένα ισχυρό πεδίο προώθησης αξιών όπως ο σεβασμός, η ισότητα, η αλληλεγγύη. Μέσα από τέτοιες δράσεις λοιπόν επιδιώκουμε να ενισχύσουμε την ενημέρωση της κοινωνίας και να συμβάλλουμε ενεργά στην πρόληψη και αντιμετώπιση κατά της βίας των γυναικών. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω θερμά, να ευχαριστήσω την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Φλόρινας για τη συνεργασία και την υποστήριξη αυτής της πρωτοβουλίας, καθώς και όλους τους φορείς και τους εθελοντές οι οποίοι θα συμβάλλουν στην υλοποίηση. Ταυτόχρονα να συγχαρούμε τις ομάδες, τον ΠΑΣ Φλόρινας και τον Λεμία Μητέου που έφτασαν μέχρι το τελικό, να ευχηθώ έναν όμορφο αγώνα με σεβασμό, ευγενή άμυλα και αθλητικό πνεύμα. Κλείνοντας, θα ήθελα διαμέσου των μέσων να καλέσουμε τον κόσμο και εμείς να στηρίξουμε με την παρουσία του, να στηρίξει την εκδήλωση και σαν διοργάνωση, όλο και σαν σημαντικό μήνυμα για τη συνδέση. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπέλτσο. Ο λόγος στη συνεργάτηδα από το Κέντρο Συμβουλευτικής του Δήμου Φλόρινας, στη συνεργάτηδα της Ένωσης μας, Ράνη Νίνου. Καλησπέρα σας και από εμένα. Με αφορμή το φετινό τελικό, θέλουμε να αναδείξουμε ένα ζήτημα που μας αφορά όλους. Το Συμβουλευτικό Κέντρο Γυναικών του Δήμου Φλόρινας, σε συνεργασία με την ΕΠΣ Φλόρινας και με την υποστήριξη του Δήμου Φλόρινας, οργανώνει μια δράση ευαισθητοποίησης ενάντια στη βία κατά των γυναικών. Με αυτή τη δράση θέλουμε να τιμήσουμε τις γυναίκες που έχασαν τη ζωή τους λόγω του φύλου τους. Να φέρουμε στο φως μια πραγματικότητα που πολλές φορές κρύβεται, που συχνά υποτιμάται και που δεν πρέπει να αγνοείται. Στη χώρα μας, οι γυναίκες συνεχίζουν να χάνουν τη ζωή τους επειδή είναι γυναίκες. Αυτό λέγεται γυναικοκτονία. Και δεν είναι μεμονωμένα περιστατικά. Δεν είναι οικογενειακές τραγωδίες. Είναι η πιο ακραία, η πιο τελεσίδικη μορφή έμφυλης βίας. Πολλές φορές ξεκινά πολύ νωρίτερα. Μέσα σε μια σχέση, μέσα σε ένα σπίτι, μέσα στην καθημερινότητα που κανείς δεν βλέπει. Και εκεί, μερικές φορές χρειάζεται μόνο κάπου να στραφείς. Να ξέρεις ότι υπάρχει βοήθεια. Το Συμβουλευτικό Κέντρο του Δήμου Φλόρινας είναι ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο. Λειτουργεί από το 2014 και απευθύνεται σε κάθε γυναίκα που χρειάζεται βοήθεια. Είτε βιώνει βία, είτε νιώθει μόνη, είτε δεν ξέρει πού να στραφεί. Στο κέντρο μας παρέχουμε δωρεάν ψυχολογική, κοινωνική και νομική υποστήριξη. Απευθυνόμαστε σε γυναίκες θύματα έμφυλης και ενδοοικογενειακής βίας, αλλά και σε γυναίκες που αντιμετωπίζουν πολλαπλές δυσκολίες, όπως είναι μονογονείς, γυναίκες με αναπηρία, μετανάστριες. Όλα γίνονται με πλήρη εμπιστευτικότητα, με ασφάλεια, με σεβασμό στο απόρριτο της συμβουλευτικής. Μπορείτε να μας βρείτε στην οδό Τυρνόβου 6. Το τηλέφωνο μας είναι 2385 30 51 25. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, μόνο το θάρρος να επικοινωνήσετε. Το ποδόσφαιρο μαζεύει ανθρώπους.
οικογένειες, φίλους, ολόκληρες κοινότητες. Γι' αυτό και το γήπεδο είναι ο κατάλληλος τόπος να πούμε δυνατά αυτό που πρέπει να ακουστεί. Σας καλούμε να είστε εκεί το Σάββατο στις 28 Μαρτίου, να στηρίξετε αυτή τη δράση, να τιμήσουμε μαζί τις γυναίκες που δεν είναι πλέον κοντά μας και να στείλουμε όλοι μαζί ένα μήνυμα που δεν χωράει αμφιβολία. Καμία ανοχή στη βία, καμία σιωπή απέναντι στη γυναικοκτονία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Γαϊγάνη. Πριν το κλείσιμο, σας υπενθυμίζουμε ότι στον τελικό κυπέλλου στις 28 Μαρτίου στις 3 η ώρα, όλες οι γυναίκες, καθώς και τα παιδιά που θα παρευρεθούν στο γήπεδο, θα εισέρχονται δωρεάν. Σας καλούμε λοιπόν όλες και όλους στη γιορτή μας, στο γήπεδο, να ενώσουμε τις φωνές μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.